Παίζω πινγκ. Δύσκολο. Και μπορεί εσείς κάθε Δευτέρα 11 η ώρα στον Αντένα να βλέπετε τα σκερτσάκια. Εμείς όμως βρεθήκαμε στο backstage των γυρισμάτων τους. Και το τι είδαμε... Δεν μπορώ, αγχώνομαι. Ήρθα να παίξω στο σχολείο τα σκερτσάκια. Καλημέρα, αγάπη μου. Καλημέρα. Έχω ένα πολύ ευχάριστο νέο να σου ανακοινώσω. Σταμάτησα να παίρνω τα ηρεμιστικά μου. Ελικελικιά μου. Και πώς νιώθεις? Υπέροχα. Βάλε βρε βλαμμένα λίγο περισσότερο βουτσό στη τρικανιά. Το μάτι το κακό ήταν αλλού και έπεσε στο δικό μου το τίποτα για το ένα σκετσάκι. Ήταν που παίζει το μάτι έτσι. Δεν είναι να το βγάλει στο make-up τώρα, μην νομίζετε. Θα μιλήσω για τα σκετσάκια, δεν θέλω να μιλήσω για τον εαυτό μου. Παρόλο που, εντάξει, είχα προτάσεις ο Κόπολα, αυτή στο εξωτερικό. Hollywood, ξέρεις, καταλαβαίνετε τώρα. Αλλά για να κάνω, ας πούμε, δεν ήθελα να αφήσω την πατρίδα μου την Ελλάδα και αποφάσισα να κάνω διεθνή καριέρα στην Ελλάδα. Όπως κάνουν και οι υπόλοιποι. Λίγο πιο αριστερά. Δεξιά. Εκεί. Ευχαριστώ. Χαιρέτησε. Χαμογέλα. Ωραία. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Κάνουμε εδώ πέρα διάφορα. Συμμετέχουμε. Σήμερα θα παίξουμε πικ-πονγκ. Μπιλιάρδο παίζαμε πριν. Αθλητές στίβου γίναμε. Τα πάντα, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Ένας πόντος ακόμα. Το παιχνίδι θα είναι δικό μου. Πρόκειται για ένα πολύ ποιοτικό και σοβαρό αποτέλεσμα θέλουμε, δηλαδή αυτός είναι ο στόχος μας. Και αυτό που είδατε πριν, δεν ξέρω τι να πω, νομίζω ότι είναι μια δυσφήμιση, δεν ξέρω. Θα συζητήσουμε με την παραγωγή αυτά. Καταλάβατε τι είναι τα σκερτσάκια? Και για το φινάλε, μία δήλωση που θα συζητηθεί πολύ. Ελεονόρα, I love you. Παντρέψουμε, Ελεονόρα. Παντρέψουμε με καλό παιδί, Ελεονόρα. Παντρέψουμε. Παντρέψουμε, Ελεονόρα. Γιατί το δες τόσο πολύ, Παντρέψουμε, θα σε κάνω βασίλισσα. Θα με κάνεις βασίλισσα ποιες ζώνες? Όλων των ζωνών. Και των γαλαξιακών.